Σας χαιρετώ και επισήμως. Θα σας πω ότι όλη το όλο webinar θα γραφτεί και θα μπει στο διαδίκτυο για να μπορείτε να το ξαναδείτε. Οπότε σημειώσεις ό,τι να πω θα υπάρχουν στο διαδίκτυο να μπορείτε να τα δείτε. Όταν λες διαδίκτυο, την ιστοσελίδα, την καινούρια της επιθεωρήτριας μουσικής. Έχουμε κάνει και ένα channel στο οποίο βάζουμε τα βίντεο μέσα φυσικών τόπων για το webinar και θα ενημερωθεί ο τόπος, θα ενημερωθεί εκείνο το channel και θα μπορείτε να το δείτε μέσα από την ιστοσελίδα της επιθεωρήτριας ή κατευθείαν μέσα από το YouTube. Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσουμε για έναν πρόγραμμα το οποίο σκοπός του είναι το ear training, η εξάσκηση των ακουστικών για τους μαθητές. Το πρόγραμμα αυτό ονομάζεται Aurelia. Το Aurelia χωρίζει τις ασκήσεις τις οποίες μπορούν να έχουν οι μαθητές σε 5 κατηγορίες. Εν τω μεταξύ να σας εμφανίσω το πρόγραμμα στην οθόνη αμέσως για να το βλέπετε κι εσείς. Βλέπετε το? ναι. Ωραία. Αν θέλετε μπορείτε να το μεγενθύνετε με το ξάκι πάνω δεξιά για να γίνει πλήρες, για να το βλέπετε σε μεγέθυνση. Και επίσης αν θέλετε να το μικράνετε πάλι για οποιοδήποτε λόγο, αν πάτε στη μέση της οθόνης έχει μια πράσινη μπάρα, πηγαίνοντας με το mouse πάνω στην πράσινη μπάρα στη μέση της οθόνης πάνω, μπορείτε να κάνετε return και να επιστρέψετε στην οθόνη που είσαστε πριν. Λοιπόν, όπως βλέπετε χωρίζει τις ασκήσεις σε 5 κατηγορίες. Διαστήματα και κλίμακες, συγχορδίες, ρυθμός, αρμονία και φόρμα και τονικό ύψος και μελωδία. Αυτές οι 5 κατηγορίες μπορούμε να τις δούμε σε 3 επίπεδα. Το πρώτο είναι υπάρχουν κάποια μαθήματα τα οποία αναφέρουν στις κατηγορίες αυτές, δηλαδή εξηγά στους μαθητές ποιες είναι οι κλίμακες, ας πούμε, ποια είναι τα διαστήματα, θεωρία ουσιαστικά, με παραδείγματα τα οποία μπορούν να τα ακούσουν οι μαθητές και να τα δουν. Το δεύτερο επίπεδο είναι να κάνουν οι μαθητές εξάσκηση μέσα από το πρόγραμμα, δηλαδή στις κατηγορίες τους μπορούν να κάνουν εξάσκηση. Και το τρίτο επίπεδο στο οποίο μπορούν μπορούμε να δουλέψουμε είναι το να κάνουμε τεστ. Δηλαδή να βάλουμε στους μαθητές συγκεκριμένα τεστ ως καθηγητές για να περάσουν μέσα από ένα τεστ και να δούμε το επίπεδο που έχουν στις ασκήσεις τις οποίες εμείς θα επιλέξουμε να κάνουν οι μαθητές. Και το τελευταίο επίπεδο, έναν έξτρα που συνδέεται με τα τεστ και με την εξάσκηση, είναι το να δούμε τα αποτελέσματα των μαθητών. Δηλαδή ο κάθε μαθητής, αν ρυθμίσουμε το πρόγραμμα, να έχει ο κάθε μαθητής έναν account στο οποίο θα μπαίνει μέσα με ένα username και ένα password που θα του δώσουμε εμείς. Αποτελέσματα του αναλυτικά σε κάθε μια που τις ασκήσεις που είτε ο μαθητής έκαμε εξάσκηση είτε ο μαθητής έκαμε τεστ. Λοιπόν, αυτά έτσι εν ολίγης. Να ξεκινήσω λίγο με το να πω γιατί πώς μπορεί ένας μαθητής να μάθει 5 πράγματα θεωρητικά αλλά και πρακτικά πριν φτάσουμε στην εξάσκηση. Πάνω βλέπετε υπάρχει ένα μενού. Δεν ξέρω πόσο καλά μπορείτε να το δείτε τώρα που το ανοίγω. Και υπάρχει το μενού που ονομάζεται Lessons. Για παράδειγμα, αν πάω στο Lessons που λέει Scales, βλέπετε τώρα μπροστά σας τούτο που έφυγε Scales Lessons. Ναι, ναι.
Πολύ ωραία. Δείχνει μου εδώ, ας πούμε, πάνω, επιλέγω το Aeolian Scale, το Natural Minor δηλαδή, και λέω να μου το παίξει. Το ακούτε? Ακούστηκε καλά? Ναι, ναι. Ωραία. Ας πούμε, του λέω να μου παίξει τον Blues Scale. Επιλέγω από το μενού. Βλέπω τις νότες, φαίνεται. Δείχνει μου τα διαστήματα που είναι μεταξύ των βαθμίδων της κλίμακας. Και πατώ του play the scale. Δεν έχει μόνο να νιούσα. Και ας πούμε την ολοτονική. Ταξίδια με τις παράξενες. Λοιπόν, άρα είναι έτσι μια ιδέα για το τον είπαμε είναι η εξάσκηση. Συγγνώμη, είναι σαν διδασκαλία, σαν μαθήματα προς τους μαθητές πριν ξεκινήσουν την εξάσκηση. Είμαστε στο πρώτο επίπεδο, δηλαδή μπορούν οι μαθητές να το χρησιμοποιήσουν τούτο. Το πρόβλημα του τούτου είναι ότι είναι στα αγγλικά. Ας πούμε, λέει πάνω, as suggested by its name, this scale consists entirely of tones. Και περιγράφει την κλίμακα. There are only 7 notes in this scale, instead of the 8 in the other scales we have seen so far. Οπότε, κάνουμε και περιγραφή της ολοτονικής στα αγγλικά και μπορεί ο μαθητής να σκεφάσει την περιγραφή και να μάθει. Οι μαθητές μεταξύ τα αγγλικά νομίζω πάντα αρκετά καλά. Ειδικά μιλούμε για λύκειο και για ανθρώπους που ασχολούνται με τη μουσική, ειδικά στα μουσικά σχολεία, από την εμπειρία μου νομίζω ότι μπορούν να παρακολουθήσουν το τι λέει. Λοιπόν, παράδειγμα άλλων, μέσα πάλι από τα lessons, στις συγχορδίες. Ας πούμε, πηγαίνω στο chord recognition και έχετε τις συγχορδίες, τις μινόρε, υπάρχει ένα introduction που τις έχει όλες μαζί. Αν επιλέξω μια συγχορδία, αν τη δείχνει, και αν πατήσω play inversion, ας πούμε τώρα επέλεξα major first inversion και απλά δείχνει τη συγχορδία και play παίζει. Με τον ίδιο τρόπο επιλέγω dominant 7 first inversion, με μικρή εβδόμη δηλαδή, και λοιπά. Λοιπόν, έχετε μια ιδέα, τώρα δείχνει απλά εδώ τις συγχορδίες C major chord, D major chord, D asterisk major, στο πάνω στο cup. Τέλος πάντων, για να μην πολυλογούμε και να προχωρήσουμε στα υπόλοιπα από πιο ενδιαφέροντα, μπορούμε μέσα από τούτα τα μαθήματα να μελετήσουμε τα topics, τα θέματα στα οποία θα εξασκηθούμε στη συνέχεια. Και στη συνέχεια, μετά την εξάσκηση, έρχεται πάμε το τρίτο επίπεδο που είναι τα test. Λοιπόν, άρα, πάω κατευθείαν τώρα στην εξάσκηση. Η εξάσκηση είναι αυτό που βλέπετε μπροστά σας. Είναι χωρισμένο, όπως είπαμε πριν, στα 5 τους τομείς των ακουστικών. Λοιπόν, και ξεκινώ με το interval and scale και θα σας δείξω πώς φαίνεται έναν τέτοιον έναν παράθυρο της εξάσκησης. Να πω ότι το πρόγραμμα μόλις το εγκαταστήσεις λειτουργεί κατευθείαν, αν το βάλεις να λειτουργεί σαν single user, λειτουργεί πάρα πολύ εύκολα. Ανοίγεις το, χωρίς username, χωρίς password, απλά ανοίγεις το πρόγραμμα, δείχνεις σου αυτά που βλέπετε τώρα μπροστά σας και επιλέγεις ποιον από τα topics θα κάνεις. Τώρα, εγώ θα επιλέξω από το interval scale το interval recognition. Αν δείτε στο μικρό παραθυράκι που με έφκαλε στη μέση της οθόνης, πάνω λέει syllabus και κάτω λέει level. Το level που έχω προκαθορίσει εγώ, αυτό δεν σημαίνει να πείτε εγώ,
είναι για να εξασκούνται οι μαθητές τώρα 2 ως κατώτερο level. Ασχολούνται οι μαθητές με πράγματα που κάνουν το επίπεδο τους άδεια. Άρα επιλέγω το κατώτερο level, το οποίο συμπεριλαμβάνει και όλα τα προηγούμενα του level. Από κάποιον ακούω λίγο θόρυβο, νομίζω που την Μαρίνα την Παναγιώτου, ακούετε λίγο noise. Βασικά μπορείτε να κάνετε mute το μικρόφωνο σας, αλλά να μου πει η Μαρίνα να γεια να δω τι ήρθε πρώτα. Δεν μας ακούει? Οκ, προχωρούμε. Λοιπόν, άρα πάνω λέει syllabus και κάτω λέει level. Στο syllabus επέλεξα, έχει 3 syllabus μέσα. Aurelia 2, Aurelia 3 και DC Music και κάποια standards που υπάρχουν, ίσως όσοι ασχολείστε με τα ακουστικά να τα ξέρετε. Είδα χτες υπάρχει αυτόν το syllabus που αναφέρεται στα ακουστικά της μουσικής. Εγώ επιλέγω το syllabus του Aurelia 3. Το level έχω καθορίσει εγώ ως κατώτερο level το 2. Το πρόγραμμα μόλις ξεκινήσει έχει όλα τα levels στο 1, δηλαδή μπορεί να ξεκινήσει που είναι αρχή. Μπορώ τώρα εδώ να επιλέξω όποιον ανώτερο level από το 2 θέλω. Πάω μέχρι το level 17 τα διαστήματα. Interval recognition είναι. Δηλαδή, παίζει μου διάστημα, να ακούω το και λέω το τι διάστημα είναι. Έχει 17 επίπεδα. Και από κάτω έχει επιπλέον custom level. Πάτησα το custom level, δεν ξέρω, βλέπετε το τώρα αυτό που φαίνεται με τα πολλά τα τετραγωνάκια που επιλέγεις? Ναι, ναι. Άρα επιλέγεις από εδώ, ο ίδιος ο μαθητής μπορεί να το κάνει το πράγμα ή ο καθηγητής να το φτιάξει, με λίγο παραπάνω κόπο ο καθηγητής που τούτα να έρθουμε σε ανώτερο επίπεδο να τα δούμε, για να είναι έτοιμα για τον μαθητή. Επιλέγει ποιες φρούντες ασκήσεις θέλει να κάνει. Λοιπόν, να πάω πίσω εδώ, για να επιλέξω έναν επίπεδο απλά προκαθορισμένο από το πρόγραμμα, Interval Recognition, επίπεδο 3. Και ξεκινώ το. Επαναλαμβάνω το, για να ακούσετε. Λοιπόν, ποιος θα μου πει τι διάστημα ήταν αυτό? Τετράχτη καθαρή, 4-4. Πολύ ωραία. Μπράβο. Well done. Λοιπόν, είναι μια τετάρτη καθαρή. Επέλεξα, δεν ξέρω αν είναι σε αρκετά μεγάλη ανάλυση για να δείτε ότι τώρα έβαλα την κουκκίδα μου στην τετάρτη καθαρή. Φαίνεται το που έκανα? Ναι. Ωραία. Και πατώ το OK. Κάλλει μου το βελάκι ότι είναι σωστό και λέει μου να πατήσω yes. Έχει την επιλογή previous level και next level, αλλά εγώ θα πατήσω απλά yes. Σήμαν Δευτέρας. Κάλλει έτσι κάποια έτσι fancy μουσικές και λοιπόν και major third. Και δέστε τι εύκαλεν τώρα. Αυτός ο κύριος που βλέπετε εδώ με την πακέτα, τη ρίγα δεν ξέρω τι είναι, πακέτα μου φέρετε, είναι ο tutor. Ο professor όπως το λέει. Professor καλύτερα. Ο professor λέει μου τώρα. Επιέσαι τα καλά, απαντάς σωστά, 100% σωστό. Πρέπει να πάει στο next level, είσαι καλός. Και πατώ το next level και θα μου βγάλει το επίπεδο το επόμενο. Απλά προσέξτε, έκανα 3 ασκήσεις αυτή τη στιγμή. Το πρόγραμμα από μόνον του κάνει αυτόν τον professor όταν επιτύχεις τις 15 ασκήσεις να πετύχεις. Έτσι να έχεις σχεδόν ποσοστό επιτυχίας πάνω από το 80% νομίζω. Εγώ καθόρισα ότι θα είναι στις 3 ασκήσεις θα μου βγάλει το professor. Τώρα για να το δείτε πώς δουλεύει. Αν δούμε, αν έχουμε χρόνο, θα σας δείξω και πώς δεν προκαθόρισα το πράγμα. Αλλά τώρα να πάω στο next level, έτσι στα σύντομα να δείτε ποιο είναι το επόμενο επίπεδο. Μιλούμε πάντα για τα διαστήματα. You answered 3 out of 3 questions correctly. Λέει μου και πάει μου στο επόμενο επίπεδο. Είδαν. Άλλες
απαντάτε μου εδώ να ακούτε θέμα. Τετάρτη καθαρή. Congratulations. Πάμε παρακάτω. Δηλαδή τώρα έβαλε και κάτι. Τετάρτη καθαρή. Μάλιστα. Έβαλε και κάτι ούσα, δηλαδή ανέβασαν το επίπεδο πάνω. Δηλαδή πριν ήταν μόνο στα πάνω. Και τα επίπεδα είναι διαβαθμισμένα, σκεφτείτε, 17 επίπεδα, ας πούμε, να θες κάνουν κι άλλα. Κωνσταντίνε. Ναι, ακούω. Ποιος μιλά? Λιάννα είμαι. Έλα Λιάννα, μου πέμπω. Στο keyboard έχει μια τελεία και ένα μαυρισμένο πλήκτρο. Δεν τα προσερίνω αυτή. Λοιπόν, η τελεία πρέπει να είναι το middle C. Το μαυρισμένο πλήκτρο πρέπει να είναι η νότα της αφετηρίας. Α, οκ. Τώρα δοκιμάσουμε. Ο Τσούτορ λέει μου να πάμε στο επόμενο επίπεδο. Η οποία είναι κατιούσα οκτάβα. Βλέπετε κάτω το keyboard. Άρα λογικά αν πατήσω δαμέ, να είναι σωστό. Είδατε το? Άρα δείχνει μου μαυρισμένο το πλήκτρο, επιλεγμένο τέλος πάντων το πλήκτρο, το οποίο είναι η αφετηρία του διαστήματος μου, και πατώ αν θέλω την απόσταση πάνω στο keyboard μου. Τώρα έχει ένα άσπρο πλήκτρο. Το άσπρο πλήκτρο είναι η αφετηρία. Ένα γκρίζο που τα μαύρα πλήκτρα, το σύνθεση, σωστά. Ναι. Η νότα που έπαιξε ήταν σύνθεση και για πάνω από το σύνθεση μια οκτάβα κάτω. Ας πούμε τώρα είναι πατημένο το μη, φα, δίεση. Δευτέρα μεγάλη. Ναι, άρα πατώ το φα δίεση. Απάντησα μου. Οκ. Είπαμε τώρα έχω 3 ερωτήσεις. Στις 3 σωστές λέει μου να πάω πιο πάνω. Ενώ κανονικά είναι 15. Μόλις το βάλετε στον υπολογιστή σας θα είναι 15. Αλλάζει το πράγμα, θα σας εξηγήσω πώς αλλάζει. Λοιπόν, καταλάβαμε πώς δουλεύει το σωστά. Ναι. Πλοίο το. Πάμε να δούμε έτσι ένα πολλά όμορφο, είναι το interval syncing, αλλά έχει το πρόβλημα ότι είναι πολλά αυστηρό. Ας το βάλω να το ακούσετε. Δέστε τι κάνει. Παίζει μου ένα διάστημα και τραγουδό του το ακούει με στο μικρόφωνο, το οποίο τώρα δεν ξέρω κατά πόσο θα με ακούσει, επειδή χρησιμοποιώ το μικρόφωνο για το webinar. Δεν είμαι βέβαιος ότι θα δουλέψει. Θα το δούμε. Λέει μου τραγούδα μια πέμπτη πάνω από την νότα που έπαιξα. Άκουσα με λάθος. Ήταν σωστό που τραγουδίσα? Όχι, τραγουδίσε αυτό προς τα κάτω, όταν ήταν Τετάρτη προς τα κάτω. Θέλετε το πιο ψηλά? Θέλετε το πάνω. Εν τω μεταξύ επιλέγεις και την έκταση του καθενός. Δηλαδή, αν είναι σοπράνο, τενόρος, άλτος, μπάσος. Άλλη μια φορά. Άρα θέλετε ότι πάνω, σωστά Μαρινά? Ναι, ναι. Μάλιστα. Τι πες. Μάλιστα, πολύ σωστά. Άρα καταλάβετε πως δουλεύει. Απλά την ιδιοτροπία του είναι ότι την ατάκα κρίνει την πολλά αυστηρά. Οπότε καλύτερα να ξεκινήσεις την νότα και ύστερα να πατήσεις άκουσμα. Για να πιάσει η φωνή σου τον εικόν ύψος το σωστό. Αν μεν κουρδίζεις και σύντομα όπως κάνω εγώ, δείχνει σου πολλά πιο ακριβές, ας πούμε. Λοιπόν, άρα έτσι δουλεύει και το. Πάμε στις συγχορδίες τώρα. Chord recognition θα επιλέξω τώρα. Βλέπετε έτσι, chord comparison. Μπορείτε να διαβάζετε και μόνοι σας. Imitation. Μιμήσετε συγχορδίες. Chord recognition. Chord singing. Glasser chords. Δηλαδή δείχνετε με συγχορδίες που είναι συγχορδίες που είναι απλά αυτός ένας πάνω από ένα άλλο. Judge chords. Λοιπόν, πάω στο chord recognition. Level 2 επιλέγω. Και βάζω το να μου παίξει τη συγχορδία.
Βλέπετε, έπαιξε μου και σπαστά. Άρα είναι κατιούσα, αλλά σε πρώτη, σε ευθεία κατάσταση, σωστά. Major. Άρα, ναι, major σε... Και δείχνει μου και συγχωρδία κατευθείαν ποια ήταν. Και πάω στην επόμενη. Άρα, minor, πέστε μου εσείς να δω τι μ' ακούτε. Minor, φαίνεται καλά τα γράμματα. Δεύτερη αναστροφή νομίζω. Δεύτερη αναστροφή. Ένα λεπτό να ακούσουμε. Ξαναπέστε το. Ναι, ησυχία να την ακούσουμε και πάμε. Ευθεία κατάσταση μάλλον. Λοιπόν. Major πρώτη αναστροφή. Σωστά. Λοιπόν, άρα τώρα λογικά να μου πει, απάντησα τρεις σωστές, λογικά θα με πάρει που μόνο το εφόσον δεν το ρίξεις στο επόμενο level. Λέει, σε excellent δηλαδή, λέει πήγαινε στο επόμενο level, υπάρχει και το no thanks. Ωραία, άρα καταλάβαμε πώς λειτουργεί το, να δούμε το επόμενο level στα σύντομα. Τώρα παίζετε μαζί, ξέρετε το, και πρέπει να ξεχωρίσεις τους ήχους. Πρέπει να ευθεία κατάσταση, σωστά, major. Τον πάσο νομίζω ήταν τονική. Όχι, ήταν. Τι ήταν, εγώ έτσι την ακούω. Πρώτη αναστροφή. Πρώτη αναστροφή, δεν την ακούω και πολλά καλά για να μην έχεις feedback. Λοιπόν, first inversion, δεν ακούω τον πάσο. Δεν είναι συγχορδία. That's all, ύφεση μη ύφεση. Λοιπόν, άρα είδατε τώρα το level του επόμενο είναι ότι παίζετε συγχορδίες μαζί. Αντί να παίζεις στα ξεκινά από απλό και παίρνει τον πιο πάνω. Σταδιακά, τον μαθητή, για να αποκτήσετε τις ώρες που χρειάζεται. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Rhythm, στο ρυθμό. Μπαίνω στο ρυθμό. Υπάρχει rhythm dictation, που παίζει ρυθμικά και βγάλει το interface ουσιαστικά τους υπέλειους που βάζεις νότες με το mouse. Έτσι να μου παίξω ρυθμό και δεν το δεξί για το keypad βλέπετε το πανέλ. Όχι. Ήταν, βάλω μια φορά. Το άκουσα. Ήταν όλο τέταρτα. Τέταρτα. Την απάντηση και την ερώτηση που έκαμε. Σε μένα με ακούει ότι ήταν όγδοα. Όχι, έπαιξε ο μέτρονόμος στην αρχή. Ικανός. Ναι, ακούστε ο μέτρονόμος ξανά στην αρχή. Πάω σε άλλο. 3, 4. Εμένα να μένει παμ. Ακούγεται μια ηχό, είναι ηχόπα. Ακούγεται μια ηχό. Κάμετε λίγο mute για να το ακούσουμε τα μικρόφωνα σας. Για να το ακούσουμε καλύτερα. Ακούσε το καλύτερα, τώρα θα ακούσε κανένα mute. Ακούσε το καλύτερα. Ακούγεται πάλι κάποια ηχό, αν ξέρω. Ακούγεται πάλι το ίδιο. Δεν ακούγεται κάτι άλλο. Εντάξει, Δεν πειράζει, να το πούμε. Ναι. Επειδή είναι και πολλά κοφτός ο ήχος, δάμε γι' αυτό. Λοιπόν, έπαιξε αυτό το πράγμα που βλέπετε τώρα. Έπαιξε πα. Τούτον έπαιξε.
Λοιπόν, άρα καταλάβετε πως δουλεύει και σε ψηλότερα επίπεδα το πράγμα. Πηγαίνω στο rhythm element station. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Αν και το επίπεδο το πρώτο είναι πολλά δύσκολο. Όταν λέμε elements, δέστε τα elements κάτω. Είναι 2 8, 8 και 2 16, 2 17 8, 4 17 και 10 τον 6 8, 10 τον 6. Παίζει μου τώρα 6 bits, είναι 2 μέτρα των 3 τετάρτων και εγώ επιλέγω σε κάθε ένα που τα bits ποιο είναι το element το οποίο έπαιξε. Εντάξει, κάμε τη ησυχία να τα ακούσουμε. Άλλη μια φορά. Όχι, η συγκοπή στο 3. Το σύγκοπη. Το σύγκοπη. Ακούετε τα μια Ναι. Πέστε μου ξανά, αυτόν τώρα. Νομίζω πως ναι, αλλά ξαναβάρτω άλλη μια φορά. Νομίζω σωστό. Ναι, σωστό. Ωραία, τούτον εγώ βρίσκω πολλά ενδιαφέρον, αλλά ξεκινά λίγο το επίπεδο του λίγο ψηλό. Λοιπόν, είμαστε στο ρυθμό. Πάμε τώρα, harmony and form. Έχει cadences. Έπαιξε πρώτα την κλίμακα, την κλίμακα μας, την τονική της συγχορδία και μετά έπαιξε δύο ένα λεπτούδι. Κάποιος έχει ανοιχτό το μικρόφωνο του. έχει πολύ σπαθάρια. Good please. Κάμερε το ένα mute όλοι για να τα ακούμε καλύτερα, όχι τίποτε άλλο. Ποιο μικρόφωνο? Έχει ένα μικροφωνάκι. Πού? Κάτω που λέει. Για που είναι το όνομα σου στην οθόνη σου. Βλέπεις το στο full screen. Δεν πειράζει, Ελένη μου, δεν πειράζει. Απλά προσπαθείς να κάνουμε ησυχία και δεν υπάρχει πρόβλημα. Λοιπόν, ακούμε την κατένσα. Άρα, είναι perfect. Ναι. Perfect. Ακούτε, Πάλι, σωστά. Θα με πάρεις στο επόμενο επίπεδο. Αντί με μινόρε τώρα. Λοιπόν, με τον τρόπο να ανεβαίνουν τα επίπεδα πάνω. Δεν υπάρχει λόγο να ασχοληθούμε με το πώς ανεβαίνουν τα επίπεδα. Λοιπόν, σε κάθε έναν ξεχωριστό μάθημα. Να πάμε στο... Υπάρχει chord progression. Το οποίο... Τι κάνει ακριβώς? Πρέπει να πω σε ένα που δουν τα τρία κουτάκια δαμέ, ποια από τις συγχορδίες ήταν εδώ. Είναι πρώτη, πέμπτη, πρώτη. Ακούτε καλά? Θα ξανά είναι τονική. Εντάξει, και όσο προχωράει μόνο τα κουτούθια με πιο δύσκολες συγχορδίες και η ερώτηση είναι του ίδιου στυλ. Βάζεις όπως έκαναμε τα elements πριν τα αριστερά, να μην βάζεις συγχορδίες αντί να βάζεις τα elements.
Λοιπόν, πάμε στο Melody. Melodic Dictation έχει μέχρι να σου παίξεις από τούτο δικτέ και πηγαίνει στους κάτιστες νότες. Εντάξει, σωστό. Ναι. Λοιπόν, έτσι ανεβαίνει τα επίπεδα πάνω μέχρι, ας πούμε, να δούμε τώρα ένα πιο δύσκολο επίπεδο, γιατί όταν δεν ενδιαφέρει πολλά όσοι κάνουν τους μαθητές. Ας πούμε, επίπεδο από τα 14 επίπεδα πηγαίνω στο επίπεδο 8, ας πούμε, στη μέση. Ακούστε, δεν θα παίξεις, δεν θα γράψουμε τώρα. Θέλει κανένας να το γράψει, να του δω τη χρήση, μόνο έτσι θα το κάνουμε. Λοιπόν, ακούστε με τώρα, εγκαλύψαμε τώρα το πώς είναι η εξάσκηση. Τούτον ούλον που είδαμε είναι εξάσκηση. Όταν κάνει ο μαθητής επώνυμα με username και password στην εξάσκηση, καταγράφονται οι κινήσεις του. Δηλαδή, πόσες απάντησες σωστά, πόσες λάθος σε κάθε έναν από τούτα. Λοιπόν, τώρα θα πάω να βάλω το test, να δείξω πώς λειτουργεί το test. Και πηγαίνω εδώ, στο file, start test. Δείχνει του μαθητή ποια είναι τα διαθέσιμα test. Λοιπόν, και θα πάω εδώ, webinar, fast, έτσι το ονόμασα, έκαμε ένα test και δέστε πώς είναι το test. Λέει του πόσα είναι τα cash του test, πληροφορίες. Έχεις έναν attempt για κάθε ερώτηση, μια προσπάθεια. Αν το κάνεις λάθος, γιατί είναι λάθος. Ποιος θέλει να αναλάβει τον έλεγχο να το κάνει, θα απαντήσει. Θα το δω σε κάποιον τον έλεγχο. Δεν ακούμε καλά βασικά. Λοιπόν, Μαρίνα, σου δίνω τον έλεγχο. Και απάντα ρε σε ρωτήσεις εσύ. Εντάξει. Ένα λεπτάκι, λάθος. Λάθος να το δω το θέμα. Οκ. Για δοκιμάστε τώρα, Μαρίνα. Μπορείς να πατήσεις το replay. Ωραία. Μπράβο, Μαρίνα. Αλλαγές. Το επόμενο test. Βλέπετε, επέλεξα ένα τεστ, προχώρα Μαρίνα κανονικά, επέλεξα ένα τεστ το καθένα, μπορούσα να το δείξω 10 στην το καθένα. Μπορεί να κάνεις replay αν θέλεις, βάλω. Να σου πω, πρέπει να ήταν τέταρτη, πρώτη, πρέπει να ήταν... Α, δείχνει το. Μπράβο.
Λοιπόν, πολύ ωραία. Τέλειωσε το τεστ. Το τεστ μπορείς να το ξανακάνεις. Καθορίζει ο καθηγητής πόσες φορές κάνει το τεστ. Καθορίζει ο καθηγητής πόσες φορές είναι ο μαθητής. Ένα λεπτάκι να πάρω τον έλεγχο πίσω. Δαμε και... Ωραία, έφυγε. Μια χαρά. Λοιπόν, καθορίζει ο μαθητής πόσες φορές θα κάνει επανάληψη μια άσκηση, ενώ να ακούει και μετά να απαντά. Καθορίζει το επίπεδο της κάθε άσκησης. Καθορίζει τα πάντα. Λοιπόν, εγώ αυτό που θέλω να σας δείξω τώρα λίγο, το πώς δουλεύει πίσω από το πράγμα, το θέμα των χρηστών. Μπαίνω στο administration. Εδώ πέρα στο users και στο maintenance μου δείχνει τους users μου. Εγώ τώρα είμαι σαν administrator. Το password που έβαλα είναι 1, 2, 3, 4 για όλοι. Δημιούργησα 3 μαθητές. Έβαλα τους σε μια τάξη, την οποία τάξη είναι δημιούργησα τη. Ο μαθητής πρέπει να είναι σε τάξη, γιατί η τάξη έχει να κάνει με το επίπεδο του, με το τεστ που θα επιλέξει, με το ποιος είναι ο καθηγητής του. Και υπάρχει έκανα και ένα teacher. Λοιπόν, υπάρχουν 3 levels, 3 επίπεδα χρηστών. Είναι ο student, που είναι μαθητής, ό,τι του που οι άλλοι δύο κάνουν. Ο teacher, ο οποίος βάζει τις ασκήσεις, βάζει την εξάσκηση, τα επίπεδα κλπ. Και ο administrator, ο οποίος ελέγχει τα πάντα. Ελέγχει το πρόγραμμα, τις ρυθμίσεις του προγράμματος, ας πούμε, δημιουργεί users καταρχήν, οτιδήποτε user, αλλάζει τις ρυθμίσεις του προγράμματος, αλλάζει τα πάντα. Ο administrator είναι και teacher, οπότε μπορείτε να είσαστε ένα administrator και students οι μαθητές σας. Δεν είναι να βάλετε έναν που να είναι teacher, ας πούμε. Μπορεί να είναι administrator και μαθητές. Άρα εδώ έκανα τους μαθητές μου. Εδώ έχω επιλογή automatic registration και έχω δηλαδή ένας μαθητής που μπαίνει μέσα, ακόμα και αν μένει σε account, να τον αφήνει να κάνει account εκείνη την ώρα. Έχω ζητών για να ενεργοποιώ τους μαθητές μου με το όνομα τους εγώ τους θέλω. Και υπάρχει και το single user option, σε περίπτωση που δεν έχεις άλλα user και ένας είναι ο user, λέει στέλνε το... ξέχασα να πω πριν τους students εδώ, υπάρχει και το voice type. Βλέπετε εδώ τενόρος, σοπράνο, άλτον, μπάσο. Άρα καθορίζω εγώ του μαθητή μου τι voice type είναι, το οποίο μπορεί και ο ίδιος ο μαθητής να το αλλάξει. Αν το έκανα λάθος, αλλάξει το μόνος του εδώ. Λοιπόν, και σε περίπτωση που είναι single user, τι voice type θα είναι. Τούτον είναι administration, είπαμε, και user. Το classes τώρα. Maintenance. Και λέω, στο webinar class τούτον που έκανα εγώ, ποιος σύλλαβος είναι για τούτη την τάξη. Και ποιος είναι ο teacher του webinar class. Είναι ο άτομος. Minimum βλέπεις τώρα. Εκείνο που σας είπα πριν, στην εξάσκηση, επιλέγω τάξη μου τούτη, ποιο είναι το minimum level που θα έχει σε κάθε ένα από τα topics. Δηλαδή, είπα σας ότι στο σύλλαβους Aurelia 3, στο advanced, ήμασταν στο interval recognition, έκανα το να είναι level 2 το κατώτερο. Τώρα το δούμε δαμέ, interval recognition. Βλέπετε level 2. Αν το έβαλα εδώ θα επέτρεπε στο μαθητή να ξεκινήσει από το level 1 ή από το level 3. Τούτο μπορώ να κάνω για το κάθε τάξη ξεχωριστά. Είμαι σίγουρος ότι οι μαθητές μου μπορούν να κάνουν να ξεκινούν που είναι το level. Και ο professor δαμέ που σας είπα πριν. Είναι minimum questions to be attended 3. Αυτό που επέλεξα, δηλαδή μέχρι να προχωρήσει παρακάτω, να του πει, να του κάνει recommend να πάει στο πιο πάνω level ή στο πιο κάτω αν κάνει κάθε συνέχεια, καθορίζεται από εδώ. Λοιπόν, και το τελευταίο που να δούμε, ας θέλετε να με ρωτήσετε κάτι σύντομα, τα τεστ. Πώς κάνουμε τεστ. Εδώ. Πάω κάνω new test, ονομάζω το test. Και πόσες πληροφορίες
πόσα attempts θα κάνει και επίσης σε ποια τάξη απευθύνεται. Είναι στο webinar class. Όπως το ονόμασα, allow tempo changes, αν το επιτρέπω στον διχτέ, θα πέσει πιο αργά τον ρυθμό για να το κατανοεί ή να μην το κάνω. Allow test resumption, δηλαδή να σταματήσει ξανά ξεκινήσει. Το test attempt εννοεί ολόκληρο το test. Δηλαδή, ένα test μπορεί να το τρέξει 5 φορές, 3 φορές, 2 φορές. Αν θέλω απλά είναι διαγώνισμα για να το αξιολογήσω βάλω βαθμό, θα είναι μια φορά. Και θα του διά feedback. Δηλαδή, θα του λαλεί αν είναι λάθος ή σωστό. Μπορεί να θέλω το test μου να μην έχει correct. Προχωρά παρακάτω, να μην σκέφτεται ο μαθητής και να δω εγώ μετά τα αποτελέσματα. Κωνσταντίνο, ναι. τα τεστ είναι για να το κάνουν σπίτι τους ή στην τάξη. Είναι για να τα κάνουν στην τάξη πάνω στον υπολογιστή. Απλά εκείνο που είναι να πω έτσι είναι κατακλείδη. Τούτον το πρόγραμμα έχουμε το πολλά χρόνια. Και δεν ξέρω πόσο το χρησιμοποιήσαμε. Τέλος πάντων σηκώνει παραπάνω χρήση. Αλλά που τα 10 χρόνια που περάσαν, τα πράγματα προχωρήσαν πολλά. Εντάξει, προσπαθώ να δείξω κάτι για αυτόν, κοβιάζω λίγο. Ας το δείξω με άλλον τρόπο. Λοιπόν, άρα, πώς προχωρήσαν. Πλέον είναι web-based. Δηλαδή, αντί το πρόγραμμα να είναι πάνω στον υπολογιστή, τρέχει στο που την σελίδα και της Aurelia, είναι η ER Master, μια άλλη εταιρεία που κάνει και εκείνη πρόγραμμα. Εμείς δεν δικαιούμαστε αυτό το πράγμα. Αλλά ψάχνουμε το ενδεχόμενο και με τη χρήση να συζητήσαμε το και θα θέλαμε και συνεργασία της δικής σας, ειδικά όσων ασχολούνται με το πράγμα, ειδικά στα μουσικά γυμνάσια, στα λύκεια κλπ. Αν μπορούμε να προχωρήσουμε στην αναβάθμιση αυτού ή να αγοράσουμε κάτι άλλο, για να είναι web-based. Και αν είναι web-based, μπορεί ο μαθητής του σπίτι του να μπαίνει από τον υπολογιστή του και να κάνει το ίδιο πράγμα που κάνουμε είδαμε. Θα διούμε εμείς τους users και τα username password θα μπαίνουν οι μαθητές τους να κάνουν τις ασκήσεις και να αξιολογούνται και να κάνουν τις αξιολογήσεις. Κωνσταντίνε, ένα λεπτό. Μπορώ να το κάνεις. Ναι, πέστε. Στην τάξη να πούμε έναν υπολογιστή να έχουμε εμείς. Τούτο θα έλεγα κι εγώ. Μπορεί ένας μαθητής να κάτσει στον υπολογιστή με τα χέρια του και να κάνει το πράγμα στο μάθημα. Ειδικά μιλούμε για μικρά γκρουπ, ας πούμε κατευθύνσεις και έτσι στα λύκεια. Μπορεί να κάθεται στον υπολογιστή να το κάνει ή μπορεί να το βάλει σε έναν υπολογιστή στη βιβλιοθήκη, ας πούμε, και απέντε έτσι έκαμα πέρσι με μια μαθήτρια, θυμάται την περίπτωση η Μαρίνα, έβαλα την στον υπολογιστή της βιβλιοθήκης και ζήτησα που το διευθυντή να μπορεί να πηγαίνει το μωρό να κάνει στη βιβλιοθήκη ακουστικά. Άρα μπορεί να γίνει με τον διακανονισμό, δηλαδή στον υπολογιστή τον κύριο την ώρα που θα τον χρησιμοποιούμε. Εννοείται μπορεί να κάνουμε κάτι άλλο. Ή μπορεί να το κάνουμε όλη τάξη μαζί. Εγώ έκανα στο κάποτε και όλη την τάξη μαζί. Και συζητούσαμε την απάντηση. Παρά να παίζω πάνω στο πιάνο, έβγαλε μου την ερώτηση και απαντούσε η τάξη όλη μας συζήτηση και βάζαμε τη σωστή απάντηση. Λοιπόν, αυτά να σταματήσω το share του προγραμματός και απλά θα σας δείξω αυτόν εδώ, το student report. Δεύτερο και τέλειωσα το webinar δαμε. Και ό,τι θέλετε, εγώ είμαι στη διάθεση σας για να μου πείτε άλλες ερωτήσεις. Λέει ότι το level 1 ο admin έκαμε αυτά τα αποτελέσματα στο topic κλπ. Προχωρώ παρακάτω. User student, δεύτερη σελίδα. Topic λέει μου τα αποτελέσματα του. Και αναλόγως ζητώ όποιον αποτέλεσμα, όποιου θέλω, είτε είναι εξάσκηση, είτε είναι διαγωνισμό. Λοιπόν, ό,τι θέλετε να σας χαιρετήσω, να σας ευχαριστήσω που με ακούσετε. Ευχαριστούμε και εμείς. Ευχαριστούμε.